Είμαι ο Στέλιος Δίβαρης, γιατρός, χειρουργός. Αγαπώ τη δουλειά μου, την οικογένειά μου, τα φυτά μου, αλλά εκεί που τελειώνει η αυλή μου, αρχίζει η πόλη μου. Στον ελεύθερό μου χρόνο, επεμβαίνω στην πόλη μου. Είμαι ενεργός δημότης. Θέτω υποψηφιότητα για δήμαρχος Γλυφάδας. Η ζωή στη Γλυφάδα αλλάζει. Κλειστά μαγαζιά, άνθρωποι που έχουν χάσει την ελπίδα τους. Πρέπει να βρούμε την ταυτότητα της πόλης και να την εκμεταλλευτούμε. Αν χειροτερεύσει η κατάσταση, πρέπει να προστατεύσουμε τους πολίτες. Η πόλη μας έχει δυνατότητες. Αλλά ένα σύνολο πολιτικών που σκέφτεται την επαγγελματική τους αποκατάσταση τη λιμένεται πολλά χρόνια τώρα. Δεν ξέρουμε αν μπορούμε και πώς να φτιάξουμε την εικόνα της πόλης. Κανείς δεν ασχολείται, γιατί από το καλό της πόλης κερδίζουμε όλοι κάτι, ενώ από το κακό της πόλης κάποιοι κερδίζουν όλα. Είναι υπέροχο. Στη Γλυφάδα πας από την θάλασσα στο βουνό μέσα σε λίγα λεπτά. Δεν έχεις όμως κανένα λόγο να πας ούτε στη θάλασσα ούτε στο βουνό. Αποφάσεις λειψές και πανικού καταχρέωσαν την πόλη. Κακός σχεδιασμός, μικροπολιτική, τα ωφέλη των λίγων έναντι στο όφελος των πολλών. Η μεγαλύτερη δύναμη για μένα στη Γλυφάδα είναι το έργο που γίνεται στους συλλόγους και τις ενορίες. Αντικατέστησαν τη γειτονιά στον καιρό της κρίσης. Ο θελοντισμός όμως θέλει μια σωστή διαχείριση από το Δήμο. Προσπάθειες έγιναν, αλλά πνίγηκαν από πολιτικάντες. Θέλει έργα που αφορούν τους πολίτες και εξυπηρετούν τις ανάγκες τους. Όχι προεκλογικοί λαϊκισμοί. Πολιτική είναι η τέχνη του εφικτού. Ό,τι μπορεί να γίνει, σας υπόσχομαι ότι θα γίνει.